Μέρος Β. Επαναφορά περιεχομένου σε νέο μάθημα. Restore. Βήμα 1. Είσοδος στο νέο μάθημα. Από το μενού «Τα μαθήματά μου», επιλέξτε και μεταβείτε στο μάθημα προορισμού, δηλαδή το μάθημα του νέου εξαμήνου, στο οποίο θα επαναφέρετε το περιεχόμενο. Το νέο αυτό μάθημα έχει δημιουργηθεί αυτόματα μέσω του συγχρονισμού Moodle και Universes. Σε αυτό έχουν ήδη εγγραφεί οι φοιτητές και οι διδάσκοντες για το τρέχον εξάμηνο, σύμφωνα με τις διαδικασίες της γραμματείας του προγράμματος. Βήμα 2. Έναρξη διαδικασίας επαναφοράς. Από το κεντρικό μενού διαχείρισης μαθήματος, επιλέξτε «Περισσότερα» και «Επαναχρησιμοποίηση μαθήματος». Στην επόμενη οθόνη, από το μενού επιλογών, επιλέξτε «Επαναφορά». Βήμα 3. Επιλογή του αρχείου backup. Στην οθόνη που εμφανίζεται, θα επιλέξετε το αρχείο αντιγράφου ασφαλείας που επιθυμείτε να επαναφέρετε, είτε ανεβάζοντας το από τον προσωπικό σας ηλεκτρονικό υπολογιστή, είτε από αυτά που παρουσιάζονται στην περιοχή προσωπικών αντιγράφων ασφαλείας του μαθήματος. Σε αυτό το σημείο, θα αναζητήσετε το επιθυμητό αρχείο βάσει της περιγραφής που έχετε βάλει ή βάσει της ημερομηνίας που κρατήσατε το backup. Μόλις ολοκληρωθεί η μεταφόρτωση, επιλέξτε «Επαναφορά». Βήμα 4. Επιλογή «Τρόπο επαναφοράς». Στην επόμενη οθόνη, θα επιβεβαιώσετε τις λεπτομέρειες και τις ρυθμίσεις του αντιγράφου ασφαλείας. Ενώ στην αμέσως επόμενη, θα ερωτηθείτε σε ποιο μάθημα επιθυμείτε να επαναφέρετε το περιεχόμενο. Επιλέξτε διαγραφή των περιεχομένων αυτού του μαθήματος και επαναφορά. Με αυτή την επιλογή, το υπάρχον υλικό του νέου μαθήματος θα διαγραφεί και θα αντικατασταθεί από το περιεχόμενο του παλιού μαθήματος. Αυτή η διαδικασία δεν επηρεάζει τους εγγεγραμμένους φοιτητές και διδάσκοντες του νέου μαθήματος, εφόσον ακολουθηθούν οι σωστές ρυθμίσεις στα επόμενα βήματα. Ακόμα βέβαια και εάν γίνει λάθος το τρέχον βήμα, οι χρήστες θα επικαιροποιηθούν μετά την εκτέλεση του νέου συγχρονισμού από τη τεχνική ομάδα του Ιδρύματος. Πατήστε συνέχεια για να προχωρήσετε. Βήμα 5. Ρυθμίσεις επαναφοράς. Επιλέξτε ποιες πληροφορίες θα επαναφερθούν. Βεβαιωθείτε ότι οι παρακάτω επιλογές δεν είναι επιλεγμένες ή είναι ρυθμισμένες στο όχι. Συμπερίληψη εγγεγραμμένων χρηστών. Συμπερίληψη μεθόδων εγγραφής. Συμπερίληψη αναθέσεων ρόλου χρήστη. Ελέγξτε οι υπόλοιπες επιλογές που αφορούν υλικό, δραστηριότητες, τράπεζα ερωτήσεων κτλ. Να είναι επιλεγμένες σύμφωνα με τις ανάγκες σας. Μπορείτε σε αυτό το στάδιο να αποεπιλέξετε όποιο περιεχόμενο δεν θέλετε να μεταφερθεί. Πατήστε επόμενο για να συνεχίσετε. Βήμα 6. Ρυθμίσεις μαθήματος. Διατήρηση τρεχόντων ρόλων και εγγραφών. Σε αυτό το στάδιο, εμφανίζεται η επιλογή «Διατήρηση τρεχόντων ρόλων και εγγραφών». Εφόσον το μάθημα έχει δημιουργηθεί μέσω συγχρονισμού με το Universes, είναι απαραίτητο να ορίσετε αυτή τη ρύθμιση σε «Ναι», ώστε να διατηρηθούν όλοι οι ρόλοι και οι χρήστες που έχουν εισαχθεί αυτόματα από το Universes. Έτσι εξασφαλίζεται ότι οι φοιτητές και οι διδάσκοντες που προσθέθηκαν μέσω Universes θα παραμείνουν στο μάθημα προορισμού μετά την επαναφορά του περιεχομένου. Επιλέξτε μόνο τα στοιχεία περιεχομένου που θέλετε να εισαχθούν στο νέο μάθημα, αφήνοντας επιλεγμένα τα αντίστοιχα κουτάκια. Αν δεν θέλετε να μεταφερθεί κάποιο συγκεκριμένο περιεχόμενο, απενεργοποιήστε το σχετικό κουτάκι. Επιλέξτε επόμενο για να συνεχίσετε στο επόμενο βήμα. Βήμα 7. Επιβεβαίωση και εκτέλεση επαναφοράς. Στην τελευταία οθόνη σύνοψης, ελέγξτε προσεκτικά ότι η επιλογή «Διατήρηση τρεχόντων ρόλων και εγγραφών» είναι ρυθμισμένη στο «Ναι».
Αν διαπιστώσετε ότι κάποια επιλογή δεν είναι σωστή, μπορείτε να επιστρέψετε στα προηγούμενα βήματα και να τη διορθώσετε. Εφόσον όλα είναι όπως θα θέλετε, πατήστε εκτέλεση επαναφοράς για να ολοκληρωθεί η διαδικασία επαναφοράς. Μετά την ολοκλήρωση της διαδικασίας, θα ενημερωθείτε με μήνυμα για την επιτυχημένη επαναφορά. Πατώντας συνέχεια, θα δείτε το μάθημα που επαναφέρατε. Βήμα 8. Έλεγχος τελικού αποτελέσματος. Αφού ολοκληρωθεί η επαναφορά, ελέγξτε ότι το υλικό και οι δραστηριότητες του μαθήματος έχουν μεταφερθεί όπως επιθυμείτε. Επιβεβαιώστε ότι οι εγγεγραμμένοι φοιτητές και διδάσκοντες είναι αυτοί που έχουν εγγραφεί μέσω Universis και δεν έχουν μεταφερθεί παλιοί χρήστες από το παλαιότερο μάθημα. Εάν διαπιστώσετε κάτι μη αναμενόμενο, επικοινωνήστε με τον τεχνικό υπεύθυνο του προγραμματός σας για άμεση υποστήριξη. Ακολουθώντας προσεκτικά τα παραπάνω βήματα, θα μεταφέρετε με ασφάλεια και οργάνωση το περιεχόμενο του μαθήματός σας στο νέο ακαδημαϊκό έτος, διατηρώντας τους φοιτητές και τους διδάσκοντες που έχουν περαστεί αυτόματα μέσω Universis. Έτσι, εξασφαλίζετε ομοιομορφία στα μαθήματά σας, αποφυγή λαθών στις εγγραφές και καλύτερη διαχείριση του μαθήματος κάθε εξάμηνο. Για οποιαδήποτε απορία ή δυσκολία, μπορείτε να ανατρέξετε στη γνωσιακή βάση της μονάδας εξαποστάσεως εκπαίδευσης ή να επικοινωνήσετε με το αρμόδιο τεχνικό προσωπικό του προγραμματός σας.